Κατά Ιωάννην Ευαγγέλιον. Κεφάλαιον πρώτον. Πρόλογος. Εν αρχή είναι ο Λόγος, και ο Λόγος είναι προς τον Θεόν, και Θεός είναι ο Λόγος. Ούτως είναι εν αρχή προς τον Θεόν. Πάντα δι' αυτού εγένετο, και χωρίς αυτού εγένετο ουδε εν ο γέγονεν. Εν αυτό ζωή είναι, και η ζωή είναι το φως των ανθρώπων. Και το φως εν τη σκοτία φαίνει, και η σκοτία αυτό ου κατέλαβεν. Εγένετο άνθρωπος, απεσταλμένος παρά Θεού, όνομα αυτό Ιωάννης. Ούτως ήλθεν εις μαρτυρίαν, ή να μαρτυρήσει περί του φωτός, ή να πάντες πιστεύσωσι δι' αυτού. Ουκ είναι εκείνος το φως, αλλά να μαρτυρήσει περί του φωτός. Είναι το φως του αληθινών, ο φωτίζει πάντα άνθρωπον ερχόμενον εις τον κόσμο. Εν το κόσμο είναι, και ο κόσμος δι' αυτού εγένετο, και ο κόσμος αυτόν ουκ έγνω. Εις τα ίδια ήλθε, και οι ίδιοι αυτόν ου παρέλαβον. Όσοι δε έλαβον αυτόν, έδωκεν αυτής εξουσίαν τέκνα Θεού γενέστε, τις πιστεύουσιν εις το όνομα αυτού, ή ουκ εξαιμάτων, ουδέ εκ θελήματος αρκός, ουδέ εκ θελήματος ανδρός, αλλά εκ Θεού εγεννήθησαν. Και ο λόγος σάρξε γένετο, και εσκήνωσεν εν ημίν, και εθεασάμεθα την δόξαν αυτού, δόξαν ως μονογενούς παραπατρός, πλήρης χάριτος και αληθείας. Ιωάννης μαρτυρεί περί αυτού, και κέκραγε λέγον: ούτως είναι ον είπων, ο πίσω μου ερχόμενος έμπροσθεν μου γέγονεν, ότι πρώτος μου είναι. Και εκ του πληρώματος αυτού εμείς πάντες ελάβομεν, και χάριν αντί χάριτος. Ότι ο νόμος δια Μωυσέως εδόθη, η χάρις και η αλήθεια δια Ιησού Χριστού εγένετο. Θεόν ουδή σε ώρα και πόποτε, ο μονογενής Υιός, ο όνης των κόλπων του Πατρός, εκείνος εξηγήσατο. Η μαρτυρία του Ιωάννου του Βαπτιστού. Και αυτή εστίν η μαρτυρία του Ιωάννου, ότι απέστειλαν οι Ιουδαίοι εξ Ιεροσολύμων ιερείς και Λεβίτας, ή να ερωτήσωσιν αυτόν: «Σύ, τι σύ?» Και ομολόγησε, και ουκ ηρνήσατο, και ομολόγησεν ότι ουκ ημί εγώ ο Χριστός. Και ρώτησαν αυτόν: «Τι ουν, Ηλίας είσαι?» Και λέγει: «Ουκ ημί». «Ο προφήτης είσαι?» Και απεκρίθη: «Ου». Είπον ουν αυτό: «Τι σύ?» Ή να απόκρισιν δόμεν της πέψασιν ημάς. Τι λέγεις περί σε αυτού? Έφη: εγώ φωνήβω όντως εν τη ερήμο, ευθύνατε την οδόν Κυρίου, καθώς είπεν Ισαΐας ο προφήτης. Και οι απεσταλμένοι ήσαν εκ των Φαρισαίων, και ρώτησαν αυτόν και είπαν αυτό: τι ουν βαπτίζεις, εσύ ούκ ή ο Χριστός, ούτε Ηλίας, ούτε ο προφήτης? Απεκρίθη αυτής ο Ιωάννης λέγον: εγώ βαπτίζω εν ύδατι, μέσος δε ημών έστικεν ον ημείς ουκ είδατε. Αυτός έστιν ο πίσω μου ερχόμενος, ως έμπροσθεν μου γέγονεν, ου εγώ ουκ είμαι άξιος ή να λύσω αυτού τον ημάντα του υποδήματος. Ταύτα εν Βηθανία εγένετο πέραν του Ιορδάνου, όπου είναι Ιωάννης βαπτίζων. Τι επαύριον, βλέπει ο Ιωάννης τον Ιησούν ερχόμενον προς αυτόν και λέγει: είδε ο αμνός του Θεού, ο έρων την αμαρτίαν του κόσμου. Ούτως έστι περιού εγώ είπων, ο πίσω μου έρχεται ανήρ, ως έμπροσθεν μου γέγονεν ότι πρώτος μου είναι. Καγώ ουκ είδην αυτόν, αλλά να φανερωθεί το Ισραήλ, δια τούτο ήλθον εγώ εν το είδα τη βαπτίζον. Και μαρτύρησεν Ιωάννης λέγον ότι τεθέα με το πνεύμα κατεβαίνον ως περιστεράν εξ ουρανού, και έμεινεν επ' αυτόν. Καγώ ουκ είδην αυτόν, αλλά ο πέψας με βαπτίζειν εν ύδατι, εκείνος μη είπεν: εφό αν είδεις το πνεύμα κατεβαίνον και μένον επ' αυτόν, ούτως έστιν ο βαπτίζον εν πνεύματι Αγίο. Καγώ εόρακα και με μαρτύρικα ότι ούτως έστιν ο Υιός του Θεού. Οι μαθητέ του Ιωάννου του Βαπτιστού και ο Ιησούς. Τη επαύριον πάλιν ειστήκει ο Ιωάννης και εκ των μαθητών αυτού δύο.
Και εμβλέψας το Ιησού περιπατούντι, λέγει: «Είδε ο αμνός του Θεού». Και ήκουσαν αυτού οι δύο μαθητέ λαλούντος και εκολούθησαν το Ιησού. Στραφείς ο Ιησούς και θεασάμενος αυτούς ακολουθούντας, λέγει αυτής: «Τι ζητείτε?» Οι δε είπον αυτό: «Ραβί», ο λέγεται ερμηνευόμενον, «διδάσκαλε, πού μένεις?» Λέγει αυτής: «Έρχεστε και είδετε». Ήλθον νουν και είδον που μένει, και παρ' αυτό έμειναν την ημέραν εκείνην. Ώρα ειν ως 10. Ειν Ανδρέας, ο αδελφός Σίμωνος Πέτρου, εις εκ των δύο των ακουσάντων παρά Ιωάννου και ακολουθησάντων αυτό. Ευρίσκει ούτως πρώτος των αδελφών τον ίδιον Σίμωνα και λέγει αυτό: «Ευρήκαμε τον Μεσσίαν», ο εστιμεθερμηνευόμενον Χριστός. Και ήγαγεν αυτόν προς τον Ιησούν. Εμβλέψας αυτό ο Ιησούς είπε: «Σύ Σίμων ο Υιός Ιωνά, σύ κληθήσει Κηφάς», ο ερμηνεύεται Πέτρος. Τι επαύριον ηθέλησεν ο Ιησούς εξελθήν εις την Γαλιλαίαν και ευρίσκει Φίλιππον και λέγει αυτό: «Ακολούθημι». Ειν δε ο Φίλιππος από Βηθσαϊδά, εκ της πόλεως Ανδρέου και Πέτρου. Ευρίσκει Φίλιππος τον Ναθαναήλ και λέγει αυτό: «Ον έγραψε Μωυσής εν τον νόμο και οι προφήτε, ευρήκαμεν Ιησούν τον Υιόν του Ιωσήφ, τον από Ναζαρέτ». Και είπεν αυτόν Ναθαναήλ: «Εκ Ναζαρέτ δύναται τι αγαθόν είναι?» Λέγει αυτό Φίλιππος: «Έρχου και είδε». Είδεν ο Ιησούς τον Ναθαναήλ ερχόμενον προς αυτόν και λέγει περί αυτού: «Είδε αληθώς Ισραηλίτης, ενώ ο δόλος ούκ έστιν». Λέγει αυτό Ναθαναήλ: «Πόθεν με γιγνώσκεις?» Απεκρίθη Ιησούς και είπεν αυτό: «Προτού σε Φίλιππον φωνήσε, όντε υπό τη συγκίν είδονσε». Απεκρίθη Ναθαναήλ και λέγει αυτό: «Ραβί, σύ ή ο Υιός του Θεού, σύ ή ο βασιλεύς του Ισραήλ». Απεκρίθη Ιησούς και είπεν αυτό: «Ότι είπον σοι είδον σε υποκάτω της οικής, πιστεύεις? Μίζο τούτον όψη». Και λέγει αυτό: «Αμήν, αμήν, λέγω ημίν, απάρτη όψεστε των ουρανών ανεογότα και τους αγγέλους του Θεού αναβαίνοντας και καταβαίνοντας επί των ιών του ανθρώπου».